αναρτώντας ένα πανό με το σύνθημα «Όχι στα ιδιωτικά πανεπιστήμια», εκπρόσωποι των φοιτητικών συλλόγων του ΔΠΑΕ Καβάλας βρέθηκαν στο λιμένο Βραχίωνα, εδώ στο λιμάνι Απόστολος Παύλος, προκειμένου να περάσουν το μήνυμα στην τοπική κοινωνία. Ακούστε καλά τι λένε οι φοιτητές. Θέλουμε δημοσίες και δωρεάν σπουδές. Σήμερα δείχνουμε για ακόμη μια φορά τη στάση μας απέναντι στο νομοσχέδιο της κυβέρνησης που θέλει να φέρει την ίδρυση ιδιωτικών πανεπιστημίων. Έχουμε κάνει ξεκάθαρα την άποψή μας και τη στάση μας εδώ και ένα μήνα. Είμαστε ενάντια σε αυτό το νομοσχέδιο. Έρχεται για να κάνει χειρότερες τις δημόσιες και δωρεάν σπουδές, να υποχρηματοδοτήσει ακόμα περισσότερο τα πανεπιστήμια μας. Εμείς αυτό που θέλουμε να δείξουμε για ακόμη μια φορά είναι ότι ζητάμε δημόσιες δωρεάν σπουδές, πτυχία με αξία, να υπάρχουν δουλειές με δικαιώματα, και γι' αυτό το κάνουμε το σημερινό, αυτή τη σημερινή παράσταση διαμαρτυρίας με το πανό μας, έτσι ώστε να ακούσουν και η Καβάλα, οι πολίτες της πόλης, ότι οι φοιτητές έχουμε φωνή και θα βγούμε νικητές. Καλούμε και την πόλη 28 του μήνα που κλείνουμε και ένα χρόνο από το έγκλημα στα Τέμπη. Ζητάμε να μην συγκαλυφθεί, να μην ξεχαστούν τα παιδιά που χάθηκαν άδικα, και θα πολεμάμε κάθε μέρα για να έχουμε τα δικαιώματά μας ως φοιτητές, ως πολίτες. Ο αγώνας συνεχίζεται λοιπόν. Ο αγώνας συνεχίζεται καθημερινά. Με πολλές δράσεις, μία εκ των οποίων και αυτή η οποία πολλές λαμβάνει δράσεις. Χώρα εδώ στο λιμενοβραχείο. Ακριβώς αυτό. Πώς την πήρατε αυτή την απόφαση? Την πήραμε μέσα από τα διοικητικά συμβούλια της κάθε σχολής, του κάθε φοιτητικού συλλόγου. Είπαμε ότι είναι μία καλή ευκαιρία με το σημείο αυτό που βάλαμε το πανό μας, έτσι ώστε να το δει και η πόλη, γιατί μπορεί πολλοί να μην το γνωρίζουν το τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Οι φοιτητές πανελλαδικά είναι στους δρόμους, ακούγονται στην Αθήνα, σε Θεσσαλονίκη, αλλά και στις μικρότερες πόλεις. Όλοι οι φοιτητές έχουμε μία φωνή, με μία γροθιά, τη σηκώνουμε ψηλά και δείχνουμε ότι δεν το θέλουμε αυτό το νομοσχέδιο και δεν θα αφήσουμε να περαστεί. Θα βγούμε νικητές.